Χαίρετε, είμαι ο Δημήτρης Κρητικός και παρακολουθείτε το Ώρα για Στοίχημα. Πάμε να δούμε τις επιλογές μας για σήμερα, αφού ψάξαμε και βρήκαμε τις καλύτερες αποδόσεις. Αυτές υπάρχουν στη σελίδα του Στοίχημα. Θα παίξουμε μπαλίτσα με τα play-off του Champions League. Ρακόφ, Κοπενχάγη διπλό, draw no bet, στο 2.07. Ποιοτική, ταλαντούχα, καλή ομάδα η Ρακόφ, όχι όμως για 2.42 στον Άσο. Η Κοπενχάγη είναι μπαρτοκαπνισμένη ομάδα. Στο 2.95 το διπλό χωρίς DNB. Αρέσουν επίσης το χ διπλό ημίχρονο τελικό στο 6.50 και τα σκορ 0-1 στο 8.25 και 1-2 στο 11.25. Rangers PSV Eindhoven χ στο 3.50. Μοιάζει σωστά σεταρισμένο το μάτς. Στο 2.70 ο Άσος, στο 2.55 το διπλό. Ομάδες με ταυτότητα, μοιάζει με σκληρό πόκερ. Πιθανό από ημίχρονο στο 5.40. Αρέσουν τα σκορ 1-1 στο 7.50. 2-2 στο 12.50 για κάλυψη το 0-0 στο 10. Adverb ΑΕΚ διπλό draw no bet στο 2.40. Δεν είναι μάτς για 2.10 στον Άσο και 3.40 το διπλό. Σίγουρα αξίζει κόντρα και αυτό επιλέγουμε. Αρέσουν επίσης το χ διπλό ημίχρονο τελικό στο 7.40 και τα σκορ 0-1 στο 10.50 και 1-2 στο 12. Μην ξεχνάτε το Bet Builder για απίστευτες κυριολεκτικά αποδόσεις. Αυτές ήταν οι επιλογές μας για σήμερα. Θυμίζουμε ότι όλα μας τα σημεία έχουν αξία. Προτείνουμε μία επιλογή σε κάθε κουπόνι. Αν υπάρχουν περισσότερες, καλό είναι να γίνετε σε σύστημα. Ανανεώνουμε το ραντεβού μας για αύριο. Μέχρι τότε παίζουμε υπεύθυνα. Παιχνίδι είναι θελειώρια. Καλά ταμεία. Για χαρά και να είστε καλά.